Κυρία Ελένη, ίνταλος θυμάσαι τα πολεμήθια, παλιά? Ήταν αναποκατοικημένα, τώρα πυκνός. Εγώ που κάθομαι εδώ ήταν πολλά μακριά τα πολεμήθια. Έτσι να το πει η εκκλησία, από το δημαρχείο μας, τα σπίτια ήταν πολλά ωραία. Λίγος κόσμος, που σήμερα είναι πόλης. Ήταν ένα μικρό χωριό που απήχε λίγο από την πόλη, αλλά το θεωρούσες δύσκολο να πας στην πόλη. Στα δυτικά της πόλης της Λεμεσού και σε μια έκταση που καλύπτει 22 περίπου τετραγωνικά χιλιόμετρα, συναντά κανείς το Δήμο των Κάτω Πολεμιδιών. Ο μεγαλύτερος δήμος της μείζωνος Λεμεσού εικάζεται ότι οφείλει το όνομά του στο φυτό Πολεμηθιά ή στις πολλές πολεμίστρες που κάποτε στήθηκαν στην περιοχή. Όπως μαρτυρούν αρχαιολογικά ευρήματα, φαίνεται ότι η περιοχή κατοικήθηκε ήδη από την πρώιμη εποχή του Χαλκού. Βρέθηκαν επίσης αρχαιολογικά ευρήματα από τη γεωμετρική, την αρχαϊκή αλλά και την ελληνιστική περίοδο. Η ιδιαίτερη ανάπτυξη φαίνεται πως παρουσίασαν τα κάτω πολεμίδια και κατά τα μεσαιωνικά χρόνια. Ιστορικές αναφορές αλλά και σημαντικά μεσαιωνικά μνημεία, όπως η Εκκλησία των Καρμιλιτών Μοναχών, η Βυζαντινή Εκκλησία της Αγίας Αναστασίας και άλλα αρχαιολογικά ευρήματα, αποτελούν απόδειξη δια του λόγου του αληθές. Στο χώρο που βρίσκεται σήμερα ο κυκλοφοριακός κόμβος των Πολεμιδιών, δέσποζε πριν μισό περίπου αιώνα ένα γραφικό γεφύρι που αποτελούσε κατά κάποιο τρόπο την είσοδο στα Πολεμίδια. Η οδός Ευαγγελίστριας αποτελούσε ανέκαθεν τον κεντρικό και πιο πολυσύχναστο δρόμο των Κάτω Πολεμιδιών. Μέχρι πριν από τα θλιβερά γεγονότα του 1974 δέσποζαν στον χώρο αυτό τα ελληνοκυπριακά καφενεία. Οι γυρεότεροι θυμούνται ακόμη την εποχή που η οδός Ευαγγελίστριας ήταν ένα στενό και αραιοκατοικημένο δρομάκι με χωμάτινα παγκέτρα. Τότε που ήμουν μικρός τα πράγματα ήταν πολύ διαφορετικά. Δεν υπήρχε ασφαλτικό οδόστρωμα. Ο κύριος δρόμος των Πολεμιδιών ήταν γι' αυτός, να το πω σαν το τσακυρούδι, και ο κόσμος που θα κάνουν να μπόξω και μέσα αν παίρνουν αυτοκίνητο, μέσα, έπρεπε ο κόσμος να κλείσει τα μάτια του για να μην γεμώσουν χώματα. Και μερικές φορές περνούσαν και αμάξα με τα βόδια. Λίγα μέτρα δυτικότερα από τα ελληνοκυπριακά καφενεία συναντούμε τα υποανακαίνιση σήμερα τουρκοκυπριακά καφενεία. Το μουσουλμανικό στοιχείο πιθανότατα εγκαταστάθηκε για πρώτη φορά στην περιοχή των Πολεμιδιών μετά την κατάληψη της Κύπρου από τους Τούρκους το 1570. Κατά την τελευταία περίοδο της Αγγλοκρατίας στην Κύπρο, ο μισός πληθυσμός στα Πολεμίδια ήταν Τουρκοκύπριοι, με τις σχέσεις ανάμεσα στις δύο κοινότητες να είναι αρμονικότατες. Δεν περάσαμε κακό με τους Τούρκους, τα πάνω εμείς. Ούτε το 1963. Που έγινε και η φασαρία, είμαστε μονιασμένοι όπως τα αδέρφια. Δεν υπήρχε καμία διαφορά πώς ήταν Τούρκοι, πώς είμαστε χριστιανοί. Είμαστε μια χαρά. Όταν περνούσα από τα καφενεία του να πάω στην άλλη γειτονιά, να κάνω έτσι κανένα γιασμό που θέλουν οι Έλληνες μας, μου φωνάζει να κάθομαι στον καφενέ τους. Και έπαιρνε τον καφέ μου και ξεκίνησα να πίνω στη δουλειά μου. Σε μικρή απόσταση από τα τουρκοκυπριακά καφενεία συναντούμε το σινεμά Ιντεάλ, που χτίστηκε γύρω στα 1960 και αποτελούσε ιδιοκτησία κάποιου τουρκοκύπριου ονόματι Μουσταφά. Μισό και πλέον αιώνα αργότερα, ο χώρος αυτός εξακολουθεί να ξυπνά αναμνήσεις στους παλαιούς κατοίκους των Κάτω Πολεμιδιών. Ο σινεμά συνήθως τα χρόνια εκείνα μας έβαζε δύο έργα, έναν τουρκικό και ένα ελληνικό. Και δεν είχε διαφημιστικά φυλάδια, αλλά κάποιος Τουρκοκύπριος γύριζε στα Πολεμίδια και το έλεγε στα τουρκικά. Που αξάμ iki film bir kaklada. Δηλαδή απόψε θα υπάρχουν δύο έργα σε μία παράσταση. Bir Turk hem bir Urunca. Έναν τουρκικό και ένα ελληνικό. Ήταν τα χαρακτηριστικά
λόγια του διαφημιστή που γύριζε και φώναζε. Ήταν ο λεγόμενος Καραπάτας. Μετά έκαναμε και δική μας σινεμά, όπου τραβήσαμε προς το σινεμά το δικό μας, να πούμε. Έγινε και το πραξιώμα, οι Τούρκοι έφυγαν όλοι μέσα, αφήκαν τα πιάντα οι πρασίες που ήρθαν σε δεκάτα. Ο συνεργατισμός είναι και εδώ άμεσα συνδεδεμένος με την ιστορία της περιοχής. Η απόφαση για ίδρυση συνεργατικής πιστωτικής εταιρείας στα κάτω πολεμίδια ακολούθησε παρόμοιες πρωτοβουλίες άλλων κινημάτων, τα οποία εναπόθεταν στο συνεργατικό κίνημα τις ελπίδες για λύσεις στα πολλά, κυρίως οικονομικά προβλήματα που απασχολούσαν την Κύπρο, ιδιαίτερα το πρώτο ήμιση του 20ου αιώνα. Το πρώτο συνεργατικό κίνημα στα κάτω πολεμίδια ήταν η ίδρυση της τουρκικής ΣΠΕ στα μέσα της δεκαετίας του 1950, η οποία στεγάστηκε σε αυτό το κτίριο. Τον Οκτώβρη του 1959, μια ομάδα Ελλήνων συνεργατιστών προχώρησε στην ίδρυση της Β' ΣΠΕ κάτω πολεμιδιών με μέλη μόνο Έλληνες κατοίκους της κοινότητας. Στις 13 Οκτωβρίου του ίδιου χρόνου εκδίδεται πιστοποιητικό εγγραφής της εταιρείας με 21 ιδρυτικά μέλη. Το 1962, μετά από ομαδική παραίτηση των Ελλήνων μελών από την τουρκική ΣΠΕ, τα δύο πιστωτικά ιδρύματα λειτουργούν χωριστά μέχρι το 1974. Η Β' ΣΠΕ Πολεμιδιών μετονομάστηκε το 1992 σε ΣΠΕ Πολεμιδιών και σήμερα διαθέτει 5 υποκαταστήματα και 36 υπαλλήλους. Η πλειοψηφία των κατοίκων στα κάτω πολεμίδια ασχολείται με τη κτηνοτροφία και τη γεωργία. Λόγω της έλλειψης νερού αλλά και της εξάρτησης της γεωργίας από την βροχή, στην περιοχή καλλιεργούνταν σιτηρά. Το μεγαλύτερο μέρος της καλλιεργήσιμης γης ανήκε σε μερικούς πλούσιους τσιφλικάδες που είχαν στη δούλευσή τους μυσταρκούς. Ο κόσμος που ήσουν μητσά, μην τα πραγματικά τα γίνεται ούτε κάτι. Με τη γεωργία. Έπρεπε να βάλουμε όλοι μας τις ρέντες μας, που έπρεπε να χρειαστείς στο σπίτι σου, δεν και αγοράζαμε. Ευκάλες εσύ κολοκούθια, έπρεπε να μου δώσεις σε μένα που ευκάλα τομάτες. Να σου δώσω εγώ ανταλλαγή προϊόντων, να πούμε. Έτσι περνούσαμε. Επεράσετε φτώχεια. Οπωσδήποτε επέρασε πολλοί κόσμος φτώχεια. Ήταν μεγάλη φτώχεια. Η οικογένεια μου εμένα ήταν εξαμελής. Πρέπει να είμαι ειλικρινής ότι δεν ένιωσα να πεινάσω, αλλά στερηθήκαμε πάρα πολλά. Έστω ψωμί και ελιάν ή βρισκα. Αλλά πρέπει να πω ότι πολλοί πόνοι είχαν να πάθει. Όταν ήμουν μικρός, κάποτε ένας μου είπε δεν έχω ψωμί να φάω και εγώ επία σπίτι μου και έκοψα ψωμί κρυφά από την μάνα μου, γιατί ήμουν και εγώ 7-8 χρόνων, αντρεύομουν, εφοβούμουν να ζητήσω και πήρα το ψωμί να φάει ξερό ψωμί. Και αυτό συνέβηκε πολλές φορές με το ίδιο παιδί. Από μαρτυρίες που περισυλλέξαμε, στην περιοχή υπήρχαν τα πάνω αλόνια που ήταν στα βόρεια και τα κάτω αλόνια που ήταν στην περιοχή του σημερινού Δημοτικού Μεγάρου. Το άλεσμα του σιταριού γινόταν αρχικά στους νερόμυλους. Οι γυρεότεροι θυμούνται ακόμη το νερόμυλο του Περικλή κοντά στο δασάκι των πολεμιδιών. Άλλος ένας νερόμυλος εικάζεται ότι βρισκόταν κοντά στο εκκλησάκι της Αγίας Αναστασίας. Στα κάτω πολεμίδια ευτυχήσαμε να καταγράψουμε τον τελευταίο σε λειτουργία παραδοσιακό μηχανοκίνητο αλευρόμυλο, το μήλο του Νικολάτσι. Οι μηχανοκίνητοι αλευρόμυλοι άρχισαν να χτίζονται στην περιοχή τη δεκαετία του 1950 και εξυπηρετούσαν τόσο τους κατοίκους των πολεμιδιών, Έλληνες και Τούρκους, όσο και κατοίκους γειτονικών χωριών.
Ο Μήλος του Νικολάκη αποτελεί χτίσμα του 1955 και λειτουργεί σήμερα χάρη στην αγάπη που δείχνουν γι' αυτό τόσο η Μιλονού, η κυρία Ελένη, όσο και τα παιδιά της. Θυμούμαι που δούλευε ο Μακαρής ο πατέρας μου με τους γύρω κατοίκους των γύρω χωριών, οι οποίοι έρχονταν εδώ με τα ζώα τους να φέρουν το σιτάρι για να το κάνουν αλεύρι. Ήταν πολύ περιζήτητο το αλεύρι και αναγκαίο, διότι δεν υπήρχαν τα σημερινά αυτοποιεία να πάρουν το καθημερινό άρθρο. Εσάς ποιο είναι το επάγγελμα σας? Εγώ είμαι πολιτικός μηχανικός. Έναν πολιτικό μηχανικό τι τον δένει με τον Μήλο? Το δένει η κληρονομικότητα που έχουμε εδώ, η ανατροφή που είχαμε εδώ και οι βοήθειες που δίναμε στον Μακαρίνη τον πατέρα μας, μας συνέδεσαν με τον Μήλο και γενικά η χωριάτικη ζωή, και έτσι προσπαθούμε με τα μεγάλη δυσκολία να διατηρήσουμε αυτό που έχει απομείνει από τα υπόλοιπα που έκανε ο Μακαρίτης. Ασχολείται με γεωργία και κτηνοτροφία. Αλλά το Μήλο ήταν το τελευταίο πράγμα το οποίο είχε επιθυμία να διατηρήσει. Μέχρι θανάτου του τον είχε και τον εδούλευε. Σε διάφορες περιοχές των κάτω πολεμιδιών, όπου δεν παρατηρείται οικιστική ανάπτυξη, εξακολουθούν να καλλιεργούνται και σήμερα σιτηρά. Στην πλειοψηφία τα σιτηρά αυτά καλλιεργούνται από πρόσφυγες γεωργούς, οι οποίοι εγκαταστάθηκαν στην περιοχή μετά το 1974. Η περιοχή παρήγαγε επίσης μεγάλες ποσότητες ελαιών και ελαιόλαδου. Χαρακτηριστικά αναφέρεται ότι στην περιοχή υπήρχαν 3 ελαιόμηλοι. Ιδιαίτερη αναφορά γίνεται στην περιοχή Φραγκομάτα, νότια της εκκλησίας της Αγίας Αναστασίας, όπου σώζεται μέχρι τις μέρες μας αριθμός ελαιοδέντρων, τα οποία εικάζεται ότι φυτεύτηκαν την εποχή της Φραγκοκρατίας. Εκείνο όμως που η περιοχή παρήγαγε σε μεγάλες ποσότητες ήταν τα χαρούπια, τα οποία αποτελούσαν το κύριο εισόδημα για τους κατοίκους των πολεμιδιών. Χαρακτηριστικά αναφέρεται ότι η περιοχή των πολεμιδιών, όπως και οι άλλες περιοχές της Μίζωνος Λεμεσού, ήταν ένα απέραντο τερατσοχώρι που απλωνόταν μέχρι τη θάλασσα, με τους κατοίκους της Πιτσιλιάς να κατακλείζουν την περιοχή για ένα μεροκάματο που δεν ξεπερνούσε τα 2 σελήνια. Από τις στρατιές των εργατών που κατέκλυζαν τους κάμπους παλιά, σήμερα έχουν απομείνει μόνο καμιά δεκαριά που ασχολούνται με το μάζεμα των χαρουπιών. Ανάμεσά τους και ο κύριος Χαράλαμπος Ηλικιώτης, τον οποίο βοηθούν ευκαιριακά 3-4 ηλικιωμένες κυρίες. Άμα έρχεται ο Αύγουστος, έρχονται πολλοί πίτσιλοι που την πιτσιλιά με τα χτινά τους, οπωσδήποτε, να δουλεύουν 15 μέρες, να πιάουν κάτι τι, να πάσουν να πληρώνουν τους φόρους τους που ξέρεις, του μεγάλη κρίση. Έρχονται να πιάει τούτος 10 αρκάδες, ως 5, άλλους 10. Εγώ έπιανα καμιά 10 αρκά, επειδή είχα και Χορκανούς και Τούρκους και Χριστιανούς. Περνούσαμε καλά, έπιανα και Τούρκους και φελάες, ξέρεις του φελάες να πω. Είχα πολλούς αρκάδες σε σώρωμα. Δεν τα λοτσέρκεστε στα τεράτσια εσείς? Είναι το μεράκι μας, είναι η μανία μας, να εργαζόμαστε, να δουλεύουμε. Δουλεύουμε, αρέσκει μας να δουλέψουμε. Όσο να κάθεσαι στο σπίτι μέρα νύχτα, έτσι. Έναν κάρτον τις δουλειές του σπιτιού κάνετε η γενικά μας θέλει. Έναν κάρτον τις δουλειές του σπιτιού της ούλες. Ύστερα που λένε και να μπορεί να κάνει. Σε ερκατημένα έτσι πόσες ώρες. Άντε να έρθω κοντά σου να μου κάνεις έναν καφέ να πιω. Να κάνω έναν κάρτον, παραπάνω από έναν κάρτον έκανα, να πιω να έρθω στο σπίτι μου. Πάλι δεν μπορεί να κάνω. Ως το μεσομένα να κάνεις ένα κοφέ να φάεις. Δεν μπορεί να κάνουμε ένα άλλο. Τίποτε. Είναι εγκόπαση στην ηλικία που είσαστε? Όχι. Ξεκουραζόμαστε. Άμα έχουμε καλή υγεία, ρε αδερφοί. Ειλικρινά στη δουλειά, η δουλειά καλοπιά μας. Είμαστε διά μας ζωή. Δόξα σε ο Θεός. Αρέσκει μου να βγω έξω, να μιλήσω με τις παρέες μας. Εμείς οι 3 είμαστε 4. Είμαστε περίπου τα αδέρφια. Νέες κοπέλες δεν έρχονται? Καμιά μπατά. Και αυτό θα λέω.
Εφιάμε εμείς, τέλειωσε η ηλικία μαζί μας. Ναι, δεν έχουν πιο θεραπεία του τα ούλα μου, θωρείς, μου κάνουν. Στα βορειοδυτικά του Δήμου βρίσκεται η κτηνοτροφική περιοχή. Πριν το 1974, 38 στους 40 κτηνοτρόφους των κάτω πολεμιδιών ήταν Τουρκοκύπριοι. Ανάμεσα στους λιγοστούς σήμερα βοσκούς που βρίσκονται στη κτηνοτροφική περιοχή των κάτω πολεμιδιών είναι και ο Κυριάκος Μανώλη από τον Παχία Μοτιληρίας. Το 1975 ήρθα τα πάνω, που ήταν γερμιά τα πάνω, δεν είχε τίποτε. Όλα τα χωράφια χεριστά. Άμα ήρθες τα πάνω, λες ότι δεν είχε τίποτε. Οι Τούρκοι που είχαν μάντρες τα πάνω, πού έμπουταν οι μάντρες τους? Τα χαμηλά. Δεν είχε τα πάνω μάντρα. Το ότι έχει δαμέ ούτε κάμα. Τότε. Οι Τούρκοι οι μάντρες τους είχαν όλοι στα πάνω πολεμιδιά. Και μέσα από ο συνοικισμός τώρα είχε μάντρες πολλές. Φύγανε, πουλήσαν τα κοπάκια οι Τουρκοί το 1975 που φύγασαν και χωριστήκαν οι κόπεδα για τους πρόσφυγες. Και χαλαστήκαν οι μάντρες και χαθήκαν. Τι τέλος ήταν τότε που ήρθετε? Τι τέλος ήταν πιο λίγες οι μάντρες. Τώρα βέβαια διαλύσαν οι παραπάνω. Τώρα είμαστε πολλά πιο λίγοι, διαλύσαν άλλοι, πεθάναν, άλλοι διαλύσαν. Εντάξει. Βάσανο τη δουλειά οπωσδήποτε. Κάθε πρωί που καλύπτουμε, τώρα καλύπτουμε το δίδυς. Λίγα πράγματα που να καλύψουμε, όμως το πρωί, η ώρα 5 είμαστε δαμέ, κάθε πρωί. Φεύγουμε η ώρα 8.30-9. Πάλι πρέπει να έρθουμε η ώρα 2.30. Συνέχεια, το πιολί είναι καθημερινό τούτο. Το δικό σας το μέλλον τα πάνω? Μέλλον αφού είπαμε να φύγουμε. Έφυγε να αποφάσει να πάμε πιο πάνω. Και λοιπόν να πάμε βέβαια. Δεν ξέρω να αποφάσει. Σε αντίθεση με τους Τουρκοκυπρίους, η συντριπτική πλειοψηφία των Ελληνοκυπρίων ασχολείται το πριν το 1974 με τις τέχνες. Από τους υποεξαφάνιση παλιούς τεχνίτες που υπήρχαν κάποτε στην περιοχή, καταφέραμε με πολύ κόπο να εντοπίσουμε δύο, οι οποίοι ήρθαν στα κάτω πολεμίδια μετά το 1974. Το 1974 που ήταν στο πολεμίδια είμαστε περίπου 5 ραφτάες. Στην επισκοπή πήγαινα, ήμουν ένα φίλο μου και λέει μου «Καλά λέει μου, γιατί να ανοίξαν μαχαζί λέει μου και έρχεσαι με ποδήλατο». Λέω και εγώ, μα δεν ξέρω κανένα λαό, δεν μπορώ να πάω λαό, πώς να βγάλω το... Και τότε να πούμε, εντάξει, είσαι δουλειά να πούμε, πολλά άλλη υπογράφκαση. Τέλος πάντων, εγώ λέω του, σωστά που λέει του, λέει μου να σου φέρω εγώ, λέει μου, να μου ράψει ένα κοστούμι. Λέω, δόξα και ο Θεός, το που με θυμίζει ο Θεός. Φυσικά ο Θεός δεν εξηγάνει κανένα. Σήμερα στα πολεμήθηκια πόσοι ραφτάες εμείνετε? Σήμερα στα πολεμήθηκια είμαι ο μοναδικός γραφτής, φυσικά είμαι ανικανότητος 100%, αλλά έρχομαι εδώ διότι αγάπησα τόσο πολύ τη δουλειά, μέχρι του τον εαυτό μου. Σε κάποιο σημείο της οδού Αγίας Αναστασίας συναντήσαμε τον κύριο Χρύσανθο Γεωργίου, πρόσφυγα από την Αμμόχωστο. Γεννημένος στην Πάφο, έμαθε την τέχνη του σκαρπάρι από τα παιδικά του χρόνια στην Περιστερώνα της Πάφου. Αργότερα μετακόμισε μαζί με τους γονείς του στην Αμμόχωστο, όπου εργάστηκε σαν λιμενεργάτης. Στα κάτω πολεμίδια βρέθηκε πρόσφυγας μετά τα γεγονότα του 1974. Όταν ήρθες στα πολεμήθηκια, πόσοι σκαρπάριες ήταν? Ήταν ο Μάστρε Μιχάλης Δαμέα. Σκαρπάρης. Μιχάλης με παρέδεισε ο άνθρωπος, πια διπλώθηκε. Άλλο δεν είχε άλλο σκαρπάρι. Δούλευκα να σου πέσω άλλο, αλλά τώρα οι δουλειές τώρα και σαν τώρα, δεν έχει δουλειές τώρα. Σήμερα πόσοι σκαρπάριες εμείνετε? Εγώ είμαι
Εγώ είμαι εδώ μέσα μόνος. Μας είναι μεγάλη, σε παρέδεισε διπλώθηκε ο άνθρωπος. Στο χορκό σου στο βαρό συνεπίες. Πήγαμε, αλλά μας έφυγε στο σπίτι μου να πάμε. Στο σπίτι μου μ' αφήνω. Κλαίω. Τα κάτω Πολεμίδια είναι ένας δήμος με βαθύ θρησκευτικό αίσθημα και πίστη και αυτό μαρτυρείται από τις πολλές εκκλησίες που βρίσκονται στα όρια του. Στο κέντρο του πάλεποτε μικρού χωριού βρίσκεται ένας όμορφος και καλά συντηρημένος ναός αφιερωμένος στον Άγιο Γεώργιο τον Τροπεοφόρο. Πρόκειται για μονόκλητο καμαροσκέπαστο ναό που αποτελεί χτίσμα του 15ου ή 16ου αιώνα. Ο εσωτερικός χώρος του ναού εντυπωσιάζει με τη λιτότητά του. Η όλη ατμόσφαιρα που δημιουργείται από το λιγοστό φως και την πετρόχτιστη κατασκευή αφήνουν στον επισκέπτη μια αίσθηση θρησκευτικής κατάνοιξης. Μπροστά από αψίδα με τη μισοκαταστραμμένη τοιχογραφία του Αγίου Γεωργίου έχει τοποθετηθεί ειδική ξυλόγλυπτη κατασκευή με την προσκυνηματική εικόνα του Αγίου. Στην εκκλησία διασώζεται το μεταβυζαντινό ξυλόγλυπτο εικονοστάσι. Στο Ιερό Βήμα σώζονται τοιχογραφίες που ανάγονται στο 15ο και 16ο αιώνα, οι οποίες αποκαλύφθηκαν μετά τη συντήρηση του ναού από το Τμήμα Αρχαιοτήτων. Στο κέντρο του Δήμου συναντά κανείς τον ενοριακό ναό της Παναγίας της Ευαγγελίστριας, ο οποίος αποτελεί χτίσμα των αρχών του 20ου αιώνα. Ο ναός, ο οποίος χτίστηκε για να εξυπηρετήσει τις ανάγκες του αυξανόμενου εκκλησιάσματος, αποτελεί το καύχημα των ενοριτών και εντυπωσιάζει με τις θαυμάσιες σε τέχνη αγιογραφίες του. Όπως σε όλα τα μέρη του τόπου μας, έτσι και στα κάτω Πολεμίδια, όλες οι γιορτές της Ορθοδοξίας γιορτάζονται με ιδιαίτερη ευλάβεια και πλαισιώνονται εθιμικά με μια μεγάλη ποικιλία παραδοσιακών εκδηλώσεων, με τα ζυμώματα και τη λαμπρατζά να καταλαμβάνουν ξεχωριστή θέση. Πρέπει να πω ότι όταν είμαστε μικροί, περιμέναμε με μεγάλη αγωνία να έρθει το Πάσχα. Εμείς οι νεαροί που είμαστε τότε τα παιδιά μαζεύαμε ξύλα για το Σάββατο, για τη λαμπρατζά. Γυρίζαμε το χωριό γύρω, παιδιά τότε, μαζεύαμε ξύλα για να ανάψουμε τη λαμπρατζά τη νύχτα της Ανάστασης, το Σάββατο. Βρίσκαμε ξύλα όσοι είχαν να μας δώσουν και φωνάζαμε κάποια συνθήματα κούζαλον και τα τραβούσαμε, τα παίρναμε στην εκκλησία. Όπου θα κάναμε τον Πάσχα, θα το ανάβαμε τη νύχτα του Σαββάτου. Τα ζυμώματα του Πάσχα. Τα ζυμώματα του Πάσχα ήταν παραδοσιακό τότε. Που ας πούμε όλοι πρέπει να έχουν ένα φούρνο σπίτι τους. Ή αν υπήρχε καμία οικογένεια που δεν είχε, έπρεπε να πάει στην γειτόνισσά της να κάνει τα ποξαμάκια, να κάνει τις προλόγες της. Πρέπει να πω όμως ότι το αίσθημα τούτο
ευτυχώς υπάρχει μέχρι σήμερα. Όχι σε μεγάλο βαθμό, αλλά σε μικρό βαθμό. Επειδή κιόλας τη φασαρία που φεύγουν την πολύ και πάνε και αγοράζουν που τα αρτοπία, φλαούνες και υποξαμάθια. Αλλά εγώ προσωπικά με την οικογένειά μου δεν αγοράσα ποτέ μου. Ώσπου η Ελαδό, η κυρία μου, στέκει στα πόδια της, κάμε. Και φέτη έκαμε. Τα παραδοσιακά παιχνίδια της Δευτέρας και της Τρίτης του Πάσχα εξακολουθούν να πραγματοποιούνται κάθε χρόνο με πρωτοβουλία του Δήμου. Εκδηλώσεις σαν κι αυτές στοχεύουν στη διατήρηση και προώθηση της κυπριακής κουλτούρας και προσφέρουν στους δημότες την ευκαιρία να προωθήσουν και να συσφίξουν τις σχέσεις τους μέσα από τη διασκέδαση και τη ψυχαγωγία. Ένας από τους παλαιότερους ναούς που σώζονται στην περιοχή είναι και ο ναός της Αγίας Αναστασίας της Φαρμακολήτριας. Η εκκλησία είχε παλαιότερα άμεση σχέση με τους εορτασμούς του Πάσχα, αφού στον προαύλιο χώρο διοργανώνονταν τα παραδοσιακά παιχνίδια της Δευτέρας του Πάσχα. Πρόκειται για βυζαντινό ναό που αποτελεί χτίσμα του 14ου αιώνα. Οι δύο τρούλοι του ναού οδηγούν στο συμπέρασμα ότι το κτίριο είναι το αποτέλεσμα της ένωσης δύο σταυροειδών ναών με τρούλο. Ο ναός της Αγίας Αναστασίας ήταν αρχικά ολόκληρος αγιογραφημένος με θαυμάσιες σε τέχνη αγιογραφίες που έγιναν το 14ο αιώνα. Από όσες διασώθηκαν από τον πανδαμάτορα χρόνο και τις ανθρώπινες επεμβάσεις, ξεχωρίζει κανείς αυτές που βρίσκονται στο δυτικό τρούλο του ναού, όπου διακρίνονται μορφές αγγέλων αλλά και προφητών της Παλαιάς Διαθήκης. Στη δυτική όψη του βορειοανατολικού πεσού, κάτω από ίχνη τοιχογραφιών με το μαρτύριο του Αγίου Γεωργίου, βρίσκεται, αν και πολύ κατεστραμμένη, η μορφή της Παναγίας της Ελεούσας. Στο βόρειο ήμιση της κεντρικής καμάρας, που ενώνει το δυτικό με το ανατολικό τμήμα του ναού, σώζεται σε καλύτερη κατάσταση η αποκαθήλωση του Χριστού, που θεωρείται μια από τις σπουδαιότερες τοιχογραφίες στον τόπο μας. Το πρωινό κάλεσμα της καμπάνας φέρνει τους κατοίκους του Δήμου των Κάτω Πολεμιδιών και της γύρω περιοχής στο αρχαίο παρεκκλήσι της Παναγίας της Καρμιώτισσας, στο λαμπριάτικο πανηγύρι της Αναστάσιμης Χαράς. Ο ναός της Παναγίας της Καρμιώτισσας βρίσκεται στα βορειοδυτικά της περιοχής των Πολεμιδιών. Πρόκειται για μοναστήρι αφιερωμένο στην Παναγία την Ελεούσα, το οποίο αποτελεί χτίσμα του 14ου αιώνα και χτίστηκε από τους Καρμιλίτες μοναχούς που αποτελούσαν μοναχικό τάγμα της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας. Στο εσωτερικό του ο ναός εντυπωσιάζει με τη μεγαλοπρέπειά του, το εντυπωσιακό του ύψος και τη συμμετρική του τοιχοποιία. Όπως σε όλα τα μέρη του τόπου μας, έτσι και στα Πολεμίδια, τα πανηγύρια αποτελούσαν ανέκαθεν εκδηλώσεις της θρησκευτικής και λατρευτικής ζωής των πολεμιδιωτών. Αν και σε μικρότερο βαθμό, το πανηγύρι της Καρμιώτισσας κάθε Τρίτη του Πάσχα εξακολουθεί μέχρι τις μέρες μας να αποτελεί, ιδιαίτερα για τους πολεμιδιώτες, ευκαιρία ψυχαγωγίας και διασκέδασης. Τα τελευταία 30 χρόνια συνέχεια με την παρέα μας, φυσικά πάντα η οικογένεια και οι φίλοι οι καλοί. Ερχόμαστε συνέχεια στον ίδιο τόπο δάμε, προσπαθούμε να διατηρήσουμε τα ήθη και τα έθιμα, με τις σούγκλες μας, με τη διασκέδαση μας, τη μουσική μας, όλοι μαζί με μια φωνή, με έναν τρόπο οικογενειακό, προσπαθούμε να δείξουμε ότι ακόμα υπάρχει ανθρωπιά στον τόπο
Και η Ανάσταση είναι μόνο η εκκλησία κτλ. Είναι η συνάθρηση τους φίλους, μια καλή κουβέντα, μια καλή παρέα. Το 1974 ξεκινά μια νέα περίοδος για τα κάτω πολεμίδια, τα οποία δέχτηκαν μεγάλο αριθμό προσφύγων που είχε σαν αποτέλεσμα τη δημιουργία 17 συνολικά κυβερνητικών συνοικισμών και συνοικισμών αυτοστέγασης. Σε αυτά τα 35 χρόνια που πέρασαν από τότε, τα κάτω πολεμίδια από μια μικρή κοινότητα έχουν μετατραπεί σε πόλη σύγχρονη, μια πόλη φιλική, μια πόλη ανθρώπινη. Σταθμό στην ανάπτυξη των κάτω πολεμιδιών αποτέλεσε η ανακήρυξη της περιοχής πρώτα σε Συμβούλιο Βελτιώσεως το 1962 και αργότερα το 1986 σε Δήμο, με πρώτο δήμαρχο τον Κώστα Θωμά. Στο κέντρο του Δήμου βρίσκεται το Δημοτικό Μέγαρο, η καρδιά της πόλης. Η γραμματεία του Δήμου αποτελεί το δεξί χέρι του Δημάρχου. Κυριότερο μέλημά της η εκτέλεση των αποφάσεων του Δημοτικού Συμβουλίου. Το οικονομικό τμήμα είναι υπεύθυνο για την ετοιμασία και ίσπραξη διαφόρων φορολογιών, καθώς και για το συνεχή έλεγχο της πορείας των οικονομικών του Δήμου. Οι τεχνικές υπηρεσίες αποτελούν την αιχμή του δώρατος του Δήμου και είναι υπεύθυνες για τη σωστή πολεοδομική και οικοδομική ανάπτυξη της περιοχής. Τα κάτω πολεμίδια είναι ένας δήμος που βρίσκεται σε μια πορεία συνεχούς αναβάθμισης της ποιότητας ζωής. Δημιουργήθηκαν οδικά δίκτυα και άλλες σύγχρονες υποδομές, όπως θέατρα, πάρκα, αναπλάσεις δημοσίων χώρων κλπ. Που βοηθούν στη βελτίωση της ποιότητας ζωής του πολίτη. Ο Δήμος Κάτω Πολεμιδιών έχει θέσει ψηλά τον πύχη της προσφοράς προς τον συνάνθρωπο, με τη δημιουργία διαφόρων έργων, όπως το Κέντρο Απασχόλησης του Παιδιού Δάμων, το Κέντρο Στήριξης για την Οικογένεια και τους Νέους Ηράκλειτος, τη Λέσχη Ηλικιωμένων με το Ιατρείο, το Ίδρυμα Υποτροφιών Νέων κλπ. Έργα που ενισχύουν σημαντικά τον τομέα της κοινωνικής πολιτικής και μαρτυρούν την αγάπη και αλληλεγγύη του Δήμου προς τον πάσχοντα. Παράλληλα, μέσα από διάφορα προγράμματα, όπως αθλητισμός για όλους, ανοιχτό σχολείο κλπ., ο Δήμος στηρίζει έμπρακτα τον αθλητισμό. Πιστεύοντας ακράδαντα ότι ο πολιτισμός αποτελεί τη μοναδική οδό για ένα ευτυχισμένο, ειρηνικό και δημιουργικό κόσμο, ο Δήμος των Κάτω Πολεμιδιών οργανώνει ολόχρονα διάφορες πολιτιστικές εκδηλώσεις, με αποκορύφωμα τις εκδηλώσεις του πολιτιστικού καλοκαιριού, μια πρόταση φτιαγμένη με κόπο, ευαισθησία και μεράκι. Η δημιουργία πάρκων καταγράφεται σαν ένας από τους κυριότερους στόχους του Δήμου. Στο Δήμο των Κάτω Πολεμιδιών έχουν δημιουργηθεί 60 οργανωμένα πάρκα, με το λόφο του Καλέ Βουνάρη να αποτελεί ένα από τους μεγαλύτερους πνεύμονες πρασίνου στην περιοχή της Μίζωνος Λεμεσού. Όλα αυτά τα έργα στηρίζουν το όραμα τόσο του Δημάρχου όσο και του Δημοτικού Συμβουλίου για μια σύγχρονη και φιλική πόλη. Το όραμα μας, όπως έχω αναφέρει, για μια σύγχρονη, ανθρώπινη, φιλική πόλη γίνεται κάθε μέρα πράξη. Για μας, το έχω τονίσει πολλές φορές, ότι οι μόνοι προνομιούχοι στο Δήμο μας είναι τα παιδιά μας. Γι' αυτό δημιουργούμε συνθήκες, πλαίσια και υποδομές που πρωτίστως υπηρετούν τα παιδιά μας. Και ασφαλώς σε αυτά τα χρόνια από την εποχή που γίναμε Δήμος, που δόθηκαν περισσότερες εξουσίες, αρμοδιότητες, περισσότερη οικονομική δυνατότητα και άνεση, νιώθουμε περισσότερο αφέντες στο σπίτι μας, χτίζουμε, δημιουργούμε καθημερινά, έχουμε τη δυνατότητα να δίνουμε λύσεις και σε καθημερινό επίπεδο, στην καθημερινότητα του πολίτη που λέμε, αλλά και σχεδιάζουμε την πόλη μας, καταθέτουμε όραμα και σε αυτό το όραμα ζούμε όλοι μαζί, και ο Δήμαρχος, το Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά και όλος ο κόσμος μαζί.